πάρα πολύ σημαντικό και γίνεται σήμερα στα γραφεία του Έλληνο-Ιταλικού Επιμελητηρίου Αθηνών και είναι και αυτό που χρειάζεται ο τόπος μας, είναι συνέργειες. Συνέργειες, ενότητα και κοινές δράσεις, κοινή προσπάθεια για να καταφέρουμε να δώσουμε σε αυτόν τον τόπο αυτά που δικαιούται. Και αυτή η προσπάθεια, η οποία έχει ξεκινήσει με την σύμπραξη 3 δήμων της Ηλίας, του Ελληνοϊταλικού Επιμελητηρίου, της Ιεράς Μητρόπολης Ηλίας, αλλά και βέβαια του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολους, είναι μια δράση η οποία στοχεύει στην αξιοποίηση ευρωπαϊκών προγραμμάτων, σε πολιτικές φιλικές προς το περιβάλλον, σε πολιτικές ανάπτυξης για τον τόπο, ένας τόπος ο οποίος έχει όλα αυτά τα πλεονεκτήματα τα οποία πραγματικά μπορούν να του δώσουν την αναπτυξιακή όθηση. Αυτή η προσπάθεια συνεχίζεται, αυτή η προσπάθεια η οποία έγινε στην Κωνσταντινούπολη πριν από λίγες ημέρες και θα συνεχιστεί. Σε αυτή την προσπάθεια εγώ είμαι αρρωγός και νομίζω ότι όλοι μαζί με ενότητα μπορούμε να καταφέρουμε πολλά πράγματα για τον τόπο μας. Με ιδιαίτερη μεγάλη χαρά σήμερα και τιμή υποδεχθήκαμε στα γραφεία στην έδρα του Ελληνοϊταλικού Επιμελητηρίου της Αθήνας τον εκπρόσωπο του Πατριαρχείου, τον Άγιο Νικηφόρο, μαζί με τους δημάρχους Κιλίνης, Ανδραβίδας, Αρχαίας Ολυμπίας και του Πύργου. Θα προχωρήσουμε στην υλοποίηση του προγράμματος στους δρόμους της Δημοκρατίας. Είναι πραγματικά μια πολύ σημαντική στιγμή, διότι προχωρήσαμε στην έγκριση του καταστατικού του υποίδρυσης σωματείου, το οποίο θα περάσει από τα Δημοτικά Συμβούλια, καθώς και από τη Γενική Συνέλευση του Επιμελητηρίου. Είναι πραγματικά σημαντικό ότι για πρώτη φορά στην στην Πελοπόννησο έχουμε 3 δήμους ενωμένους, παρουσιάζουν κοινά προγράμματα για την εξέβρεση πόρων, για την δημιουργία καλύτερων συνθήκων για τους δήμους τους και την περιφερειά τους. Σημαντικός παράγοντας στην υλοποίηση του προγράμματος, μπορώ να πω ότι ήταν και ο δημιουργός του, γιατί από εκεί ξεκίνησε, είναι ο Υφυπουργός Προστασίας του Πολίτη Ανδρέας Νικολακόπουλος, ο οποίος μας τίμησε με την παρουσία του σήμερα και σαν Υπουργός και σαν Δικηγόρος, δίνοντας τις συμβουλές του και τις κατευθύνσεις του για την υλοποίηση αυτού του προγράμματος.